that I could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light. Και καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μου. Τι μου κάνετε, πώς είστε? Έχει περάσει αρκετά η ώρα, αλλά μόλις έστρωσα το κρεβάτι μου, πόσο αγαπώ αυτή τη διαδικασία. Και έβαλα και το αγαπημένο μου room spray από Molton Brown, που είναι με orange and bergamot. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το βάζω και στα συντόνια και στο χώρο και μυρίζει υπέροχα εδώ μέσα. Ντύθηκα κιόλας, έβαλα και μία καινούρια σαλοπέτα την οποία έχω πάρει από Shein πρόσφατα. Θέλω να σας κάνω και ένα δεύτερο haul από Shein, γιατί τι έγινε. Είχα κάνει μια πολύ μεγάλη παραγγελία και μου ήρθαν τα μισά που σας τα έδειξα στο προηγούμενο βίντεο και υπολείπονται άλλα τόσα περίπου. Και πρέπει να σας τα δείξω σύντομα, ανοιξιάτικα όλα. Είναι λίγο περίεργη, με παχαίνει λιγάκι, αλλά δεν πειράζει. Μ' αρέσουν τόσο πολύ οι σαλοπέτες, βγάζουν έτσι ένα πολύ κόζι συνέστημα. Και δεν πειράζει άμα με παχαίνει, μ' αρέσει πολύ. Τέλος πάντων, θα έρθει και αυτό με τα ρούχα σύντομα. Αλλά δεν είναι αυτό το σημερινό θέμα μας. Το σημερινό θέμα του βίντεο έχει να κάνει με διακόσμηση. Και ξέρω ότι θα σας αρέσει πολύ και θα σας ενδιαφέρει. Γιατί αγαπάτε καταρχήν τη διακόσμηση. Αν δεν την αγαπούσατε, νομίζω δεν θα με παρακολουθούσατε. Ξέρετε τι λέω, ξέρω με τη διακόσμηση των διαφορών δωματίων και του σπιτιού. Έχω κάνει λοιπόν κάποιες αλλαγές στα κάδρα του σπιτιού και βασικά θέλω να σας πω ότι το σημερινό βίντεο είναι σε συνεργασία με τα Decennio. Αν δεν γνωρίζετε τα Decennio, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο site με πάρα πολύ καλή ποιότητα πόστερ και πουλάει και τις αντίστοιχες κορνίζες. Μπορείτε να πάρετε βέβαια σκέτο το πόστερ, αν δεν θέλετε να πάρετε την κορνίζα και να χρησιμοποιήσετε τη δικιά σας κορνίζα. Είναι πάρα πολύ όμορφα όλα τα πόστερ του και έχει και πολλά διαφορετικά στυλ για κάθε στυλ σπιτιού. Δηλαδή για πιο vintage, για πιο μοντέρνο, για minimal διακόσμηση, τα πάντα. Εγώ έχω ήδη ψωνίσει στο παρελθόν από τον Decennio και όσοι με παρακολουθείτε καιρό θα το γνωρίζετε, γιατί με έχετε ρωτήσει πάρα πολλές για τα prints που είχα πάνω στο κρεβάτι. Αυτά είναι άλλα, αυτά είναι καινούργια, είχα κάποια άλλα. Στα προηγούμενα μου βίντεο θα τα έχετε δει πολλές φορές. Και έχω στείλει γενικά πολύ κόσμο στα Decennio. Και γι' αυτό λοιπόν είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που συνεργαζόμαστε με τον Decennio, γιατί εδώ έτσι κρύβεται μια πολύ όμορφη μικρή ιστοριούλα που θα σας τη διηγηθώ. Δεν είναι κάτι σημαντικό, ασήμαντο μπορεί να σας φανεί, για μένα είναι σημαντικό. Πριν κάποια χρόνια λοιπόν είχα ανακαλύψει τον Decennio, παρακολουθώντας YouTube. Γενικά σας έχω πει ότι παρακολουθούσα πολύ YouTube πριν κάνω το δικό μου κανάλι, κυρίως ξένο YouTube, έβλεπα και κάποιες σελίδες, αλλά κυρίως ξένες παρακολουθούσα. Και τότε λοιπόν έβλεπα ένα βίντεο της αγαπημένης μου Λίντια, τη Λίντια Μίλαν, τη γνωρίζετε. Είναι μια πολύ διάσημη YouTuber, την Αγγλίδα, κάνει πάρα πολύ ωραία βίντεο, μένει σε ένα καταπληκτικό σπίτι, έχουν φτιάξει ένα φοβερό σπίτι. Τέλος πάντων, έβλεπα λοιπόν ένα βίντεο της τότε και είχε κάνει συνεργασία με τα Decennio και είχε δώσει στους συνδρομητές της ένα ανακτοτικό κωδικό και εγώ τότε είχα ψωνίσει με αυτόν τον κωδικό τα πρώτα μου Decennio. Και εγώ σήμερα θα σας δώσω εκπτωτικό κωδικό για 30% έκπτωση, οπότε stay tuned γι' αυτό, θα σας πω αναλυτικά περισσότερα. Αλλά όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, χάρηκα για αυτή τη συνεργασία. Γιατί? Καταρχήν δεν συγκρίνω τον εαυτό μου με τη Λίντια, έτσι, γιατί όλο και κάποιος θα βρεθεί εύλογα και θα πει «Κοπέλα μου, ηρέμησε, δεν είσαι η Λίντια Μίλεν». Ούτε καν, δεν το λέω αυτό. Σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να συγκριθώ με τη Λίντια, ούτε τότε, γιατί τότε το κανάλι της ήταν πολύ πιο μικρό από τώρα. Αλλά και πάλι είχε πάρα πολλούς συνδρομητές σε σχέση με μένα. Βέβαια τα νούμερα στο εξωτερικό δεν είναι σαν τα ελληνικά νούμερα των συνδρομητών. Αλλά όπως και να έχει, δεν συγκρινόμαστε. Και δεν είναι αυτό το θέμα μας, βασικά. Το θέμα μου είναι ότι χάρηκα πολύ γιατί σε εκείνη τη φάση που εγώ παρακολουθούσα τη Λίντια, δούλευα σε μια εταιρεία, δούλευα στην Αυτιλιακή. Έχοντας τελειώσει το πρώτο πτυχίο στο φυσικό, έχοντας κάνει το μεταπτυχιακό μου στο Άλμπα, τη στροφή αυτή που έκανα στην
μόρφωσή μου τέλος πάντων και πήγα και έκανα το MSc στο Alba πάνω στα ναυτιλιακά. Και δούλευα σε ναυτιλιακή. Σε μια εταιρεία με πολύ απαιτητικό ωράριο, ήμουνα σε μια δουλειά η οποία μεν μου άρεσε το αντικείμενο, δεν μου άρεσε καθόλου το κλίμα, δεν μου άρεσαν οι σχέσεις με τους συναδέλφους, ήταν πολύ ανταγωνιστικά, δεν μου άρεσε όλο αυτό που βίωνα, δεν μου άρεσε ο μισθός μου, ήταν πάρα πολύ χαμηλός. Πήγαινα στην άλλη άκρη, δούλευα, σκεφτείτε, από τα βόρεια προάστια που μένω, πήγαινα στο ελληνικό. Και έκανα τέλος πάντων κάτι που δεν μου άρεσε τόσο. Και έβλεπα τη Λίντια να κάνει κάτι που της αρέσει και να κάνει αυτή τη συνεργασία με τον Ντεσένιο και αυτά και έλεγα τι ωραία, τι όμορφα. Και το θαύμαζα όλο αυτό. Και ποιος θα μου το έλεγε ότι τώρα εγώ θα κάθομαι εδώ σε μια κάμερα και θα σας λέω για πόστερ από τον Ντεσένιο και θα σας δίνω και εγώ έναν εκπτωτικό κωδικό. Ξαναλέω, δεν μπορώ να συγκριθώ με τη Λίντια ούτε με αντίστοιχα κανάλια, απλά σας μοιράζομαι έτσι αυτή τη χαρά μου. Για αυτή τη συνεργασία. Και αφού σας είπα την ιστορία της ζωής μου, τέλος πάντων, αφού σας είπα λοιπόν αυτή τη μικρή ιστοριούλα που με χαροποίησε, θέλω να σας πω πολλά περισσότερα για τα Ντεσένιο. Και θα ξεκινήσω με τα prints που έχω βάλει στην κρεβατοκάμερα. Όπως βλέπετε λοιπόν, δεν έχω αλλάξει τα κάδρα τα άφησα, ήθελα απλά να αλλάξω τα posters. Είναι μια εύκολη αλλαγή, δηλαδή μπορούμε να κάνουμε μια τέτοια αλλαγή στο σπίτι μας, να έχουμε τα κάδρα μας και να αλλάζουμε πόστερ όποτε νιώθουμε ότι θέλουμε μια αλλαγή. Έτσι και εγώ θεώρησα ότι θα αλλάξει λίγο χώρος βάζοντας πάλι ένα print. Πριν είχα το Love, αν το θυμάστε, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, το αγαπώ, αλλά ήθελα μια αλλαγή, οπότε θα τα εναλλάσω, τα έχω μέσα, τα παλιά prints τα έχω μέσα στις κορνίζες για να μην χαθούν, να μην χαλάσουν, να μην στραπατσαριστούν και όποτε θέλω θα τα ανοίγω και θα τα εναλλάσω. Άλλαξα λοιπόν, έβαλα το Namaste in bed, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το print, Namaste in bed, Stay in bed λοιπόν, και δεξιά έβαλα αυτό το κάδρο με τα τριαντάφυλλα και μ' αρέσει τόσο πολύ, αυτό το... αυτή η ηρεμία που μεταδίδει αυτό το πόστερ. Θα πάρω την κάμερα να σας τα δείξω λίγο από κοντά και θα σας κάνω λήψεις καθώς σας μιλάω. Θεωρώ ότι θα είναι καλύτερο αυτό. Μ' αρέσει λοιπόν αυτό εδώ το δίπτυχο πάνω από το κρεβάτι. Νομίζω δεν θέλω να τα αλλάξω. Με τίποτα δεν θέλω να βάλω πολλά περισσότερα κάδρα. Είναι ελαφριά τα κάδρα που έχω βάλει από πάνω και δεν έχουν γυαλί, έτσι. Πολύ σημαντικό, έτσι δεν έχουν γυαλί. Είναι ένα πολύ καλής ποιότητας πλαστικό η κορνίζα του. Και επίσης πρόσθεσα ένα μικρό καδράκι αριστερά με το αγαπημένο μου Prada Marfa. Νομίζω ότι αυτό το είδαμε όλες πρώτες στο Gossip Girl. Αυτό το μεγάλο κάδρο που είχε στο σπίτι της η Σερίνα, αν θυμάστε. Πάρα πολύ ωραίο. Και επίσης έβαλα και αυτό εδώ το κάδρο από το Ντεσένιο, το οποίο είναι και η κορνίζα του και το πόστερ από το Ντεσένιο, όπως και αυτό και το Namaste in Bed είναι και κάδρο και πόστερ. Το δεξιά καδράκι το είχα, είναι παλιό. Εδώ στην ουσία είχα ένα κάδρο, μια φωτογραφία από το γάμο μας, αλλά έκανα αυτό που θέλω να κάνω καιρό. Φτιάχνω και το μαξιλάρι, γιατί καταλαβαίνετε, μου χτυπάει στα νεύρα αν έχει τσαλακοθυλιδάκι. Έκανα λοιπόν το εξής, έβγαλα το κάδρο, έβαλα κάτι άλλο, αυτό εδώ που διάλεξα από τον Ντεσένιο και σκέφτομαι τη φωτογραφία του γάμου μας. Μαζί με ένα πάρα πολύ ωραία, με μια πάρα πολύ ωραία φωτογραφία από τη βάφτιση της Ναταλίας που είναι μόνη της και είναι πάρα πολύ όμορφη. Και ένα άλλο πόστερ από τον Ντεσένιο που έχω, θέλω να τα κάνω ένα τρίπτυχο και να τα βάλω στο διάδρομο του σπιτιού. Ούτως ή άλλως είχα σκοπό μέσα στο υπνοδωμάτιο να βγάλω εντελώς τις φωτογραφίες. Σας έχω ξαναπεί, στο υπνοδωμάτιο δεν πρέπει, δεν είναι καλό, δεν πρέπει, δεν υπάρχει κάποιος κανόνας. Απλά δεν είναι καλό να έχουμε φωτογραφίες δικές μας, γιατί είναι ένα μέρος το οποίο πρέπει να μπαίνεις, να ηρεμείς και να χαλαρώνεις, ανεξάρτητα με το αν η φωτογραφία που βλέπεις είναι κάτι χαρούμενο, έτσι, δεν έχει να λέει. Είναι καλό να μην έχουμε πολλές αναμνήσεις και φωτογραφίες μέσα στο χώρο που ξεκουραζόμαστε και χαλαρώνουμε. Τέλος πάντων, οπότε αυτές είναι οι προσθήκες. Αυτό το κάδρο μου άρεσε πάρα πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ η ασημή κορνίζα, γιατί ταιριάζει πάρα πολύ με το κουρτινόξυλο το οποίο έχουμε επιλέξει εδώ για το υπνοδωμάτιο. Και όλα αυτά μαζί νομίζω ότι έχουν φέρει μια ακόμη μεγαλύτερη ηρεμία στο χώρο, έτσι ένα πολύ ωραίο feeling, και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για όλα αυτά
τα posters. Ταιριάξα στο υπνοδωμάτιο και έκανα και μια μικρή αλλαγή στην τουαλέτα μου, οπότε πάμε να σας τη δείξω. Το μόνο που άλλαξα λοιπόν εδώ στην τουαλέτα μου είναι αυτό το print που πάλι είχα από Decennio. Είχα την κολόνια στη Chanel, το νούμερο 5, το μπουκάλι που μου άρεσε πολύ. Απλά ήθελα να βάλω μια φράση εδώ στην τουαλέτα και διάλεξα αυτή που λέει Beauty begins the moment you decide to be yourself, που είναι μεγάλη αλήθεια. Οπότε θεώρησα ότι θα είναι μια ωραία προσθήκη εδώ στην τουαλέτα μου και πάνω κράτησα την πινακίδα που είχα και πολύ εύκολα, με πολύ εύκολες αλλαγές, ανανέωσα το χώρο και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Θα προσπαθήσω να σας γράψω και διαστάσεις των κάδρων. Για να μην μπερδευτείτε, νομίζω το να είμαστε in bed είναι 50x70, αλλά τα άλλα δεν θυμάμαι ακριβώς τη διάσταση έχουν. Οπότε θα σας τα γράψω από κάτω για να μην μπερδευτείτε, γιατί με τις διαστάσεις μπορεί λιγάκι να μπερδευτείτε αν δεν το ξέρετε. Εγώ την έχω πατήσει στο παρελθόν, νόμιζα ότι ήταν μεγαλύτερο και ήταν μικρότερο, οπότε θα σας τα γράψω για να τα τσεκάρετε εύκολα. Πάμε λοιπόν στο σαλόνι για να σας δείξω τις υπόλοιπες αλλαγές, για τις οποίες είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Να είμαι λοιπόν στο σαλόνι και βλέπετε την αλλαγή. Όσοι με παρακολουθείτε καιρό ξέρετε ότι είχα δεξιά και αριστερά από το χάρτη κάποια άλλα κάδρα, τα οποία ήταν πολύ ωραία, δεν λέω, μου ταιριάζανε, αλλά ήθελα μια αλλαγή και ήθελα κάτι πιο ήσυχο στο μάτι, πιο vintage, καλά και τα άλλα ήταν vintage, αλλά ήθελα κάτι πιο όμορφο και πιο απαλό στο μάτι και να μου δένει πάρα πολύ καλά με τα υπόλοιπα εδώ στο σπίτι. Εδώ λοιπόν αριστερά έβαλα αυτό εδώ το κάδρο, είναι 50x70, αν θυμάμαι καλά και δεν κάνω κάποιο λάθος, αλλά είναι αρκετά μεγάλα και έτσι τα ήθελα. Στην ουσία τα είχε σε σετάκι στο Decennio, ταιριάζανε δηλαδή απίστευτα. Μπορείτε βέβαια να βάλετε και ένα από τα δύο, εμένα μου ταιριάξανε. Αυτό εδώ με το φτερό και το παλιό γράμμα μου άρεσε πάρα πολύ. Και ήμουν προβληματισμένη όσον αφορά την κορνίζα. Έλεγα τι κορνίζα να διαλέξω, ήμουνα προς το ασημί, γιατί έχω πολύ ασημί στοιχείο, βάζω και χρυσά, αλλά έχω και ασημί στοιχεία στο σπίτι, παράδειγμα. Αλλά και στην βιβλιοθήκη μπουφέ που έχω ασημένια πόμολα. Οπότε έλεγα μήπως θα πάρω ασημί, αλλά με το που είδα ότι είχε αυτό το πολύ όμορφο ξύλο, την πολύ ωραία ξύλινη κορνίζα, λέω θα ταιριάζει ιδανικά με το σαλόνι, με το κάδρο στη μέση που έχουμε. Και γενικά θα είναι ένας καμβάς και θα συνδυάζεται πολύ εύκολα με όλα τα ριχτάρια μαξιλαράκια που θα αλλάζω. Θεωρώ ότι είναι μια ιδανική επιλογή για όλο το χρόνο σαν κάδρο, γιατί είναι πολύ έτσι ήσυχα και ταιριάζουν πάρα πολλά. Είχε και μαύρη κορνίζα, μ' άρεσε και η μαύρη κορνίζα, απλά ήθελα κάτι πιο ήσυχο στο μάτι και το μαύρο θα ταιριάζε θεωρώ εδώ. Απλά τα πήρα αυτά για πιο εύκολο συνδύαστα. Και από δεξιά αυτή εδώ η πεταλούδα, πάλι έτσι με γράμμα, με καλλιγραφικά, όπως και το άλλο. Σας λέω, είναι στην ουσία σαν σετ τα δύο κάδρα. Δεν ξέρω ποιο να πρωτοδιαλέξω, αλλά νομίζω ότι αυτό με την πεταλούδα μου αρέσει ένα τσικ παραπάνω. Νομίζω ότι άλλαξε το χώρο, είναι δηλαδή μια αρκετά αισθητή αλλαγή και αρκετά διαφορετικό από το προηγούμενο που είχα. Και αυτές ήταν και οι αλλαγές στο σαλόνι, οπότε δεν έκανα κάτι άλλο εδώ. Δεν ήθελα να αλλάξω κάτι από τα άλλα καδράκια που έχω. Έψαχνα πάρα πολύ καιρό να βρω δύο ωραία κάδρα για δεξιά-αριστερά από το κεντρικό μου κάδρο. Σας το είχα πει παλαιότερα ότι τα κάδρα που είχα δεξιά και αριστερά ήταν παλιά κάδρα τα οποία τα τροποποίησα. Είχαν δηλαδή κόκκινες λεπτομέρειες και πήρα εγώ πινελάκι και τα έβαψα ένα πολύ αχνό φιστική. Ταιριάξανε πολύ, τα είχα βάλει για προσωρινά, αλλά τελικά δεν έβρισκα κάτι που να μ' αρέσει στις διαστάσεις που το ήθελα και πολύ χαρούμενη που τα βρήκα στο Decennio. Πάρα πολύ χαρούμενη. Οπότε, θα κατευθυνθούμε τώρα προς την κουζίνα, γιατί και εκεί έχω κάνει κάποιες μικρές προσθήκες και τελευταίο θα αφήσω το γραφείο. Και να είμαστε και στο χώρο της κουζίνας. Εδώ σας είπα, δεν έκανα πολλές αλλαγές. Άλλαξα όμως τα δύο καδράκια που έχω εδώ στην κουζίνα, τα οποία θα τα βλέπετε συχνά από εδώ και πέρα, γιατί είναι πάντα στο φόντο μου καθώς σας μιλάω έτσι. Βάζω την κάμερα μέσα στην κουζίνα και σας μιλάω, οπότε βλέπετε πάντα τα δύο καδράκια που έχω πίσω μου. Αυτά τα εναλλάσσω συχνά, βάζω διάφορα εποχιακά και διάλεξα μαύρες κορνίζες για εδώ, γιατί ήθελα λίγο να τονίσει και γιατί σκέφτηκα ότι θα ταιριάξει υπέροχα με τα μαύρα φωτιστικά που έχω πάνω στην κουζίνα και με το γκρι ανθρακή
κουρτινόξυλο που έχω. Μ' αρέσουν πολύ γιατί είναι πολύ έτσι ιδανικά για κουζίνα. Πάνω έχει τα herbs και κάτω τα vegetables και είναι στα αγγλικά γραμμένα διάφορα μυρωδικά και κάτω λαχανικά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και επίσης μπορώ να εναλλάσσω τα prints εύκολα, έχω σκοπό δηλαδή να προσθέσω και άλλα στη συλλογή μου και αναλόγως την εποχή να αλλάζω τα poster. Οπότε μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η γωνιά. Και μια τελευταία προσθήκη που έκανα από την πλευρά της κουζίνας μέσα στο πάγκο είναι η εξής. Εδώ στο πάγκο της κουζίνας επέλεξα αυτό εδώ το καδράκι. Αυτό, το οποίο μου άρεσε πολύ γιατί καταρχήν διάλεξα την κορνίζα την ξύλινη για να συνδυάζεται πολύ ωραία με το πάγκο και τελικά συνδυάστηκε τέλεια. Και μου αρέσει γιατί είναι σαν συνταγή γραμμένη, σαν μαύρο πίνακας και λέει Our family recipe, 2 cups of love, a big scoop of laughter, a dash of faith, sweeten with patience and top with kindness. Το βρήκα πολύ γλυκό, πολύ όμορφο το συγκεκριμένο που είναι έτσι σαν συνταγούλα και λέει όλα αυτά τα όμορφα λόγια. Και θα σας πω την αλήθεια, θα μπορούσα να το είχα πάρει και στο μεγαλύτερο μέγεθος. Εδώ μπερδεύτηκα, έπρεπε δηλαδή να πάρω το πιο μεγάλο. Συνήθως εδώ βάζω τα μαυροπινακάλια που φτιάχνω μόνη μου, οπότε χωρούσε και μεγαλύτερο μέγεθος. Οπότε θα το ξέρω για την επόμενη φορά. Δεν με χαλάει βέβαια και αυτό το μέγεθος, όμορφο είναι. Και αυτό είναι σαν κορνίζα, εμένα κρύβει τα καλώδια από πίσω, αλλά είναι σαν κορνίζα, βλέπετε. Μπορείτε να το βάλετε και σαν κορνίζα στο χώρο. Εγώ το έχω να κρύβει τα καλώδια εδώ πέρα και να ομορφαίνει το πάγκο μου. Οπότε αυτές είναι και οι αλλαγές στην κουζίνα, δεν άλλαξα κάτι. Θέλω όμως να σας δείξω την ευκαιρία που σας δείχνω όλα τα ντεσένιο. Θα σας δείξω και ένα print που έχω στο jukebox από πάνω, το οποίο υπάρχει ακόμα. Και μιας και τα δείχνω όλα, μπορώ να συμπεριλάβω και αυτό. Το είχα από παλιά, αλλά νομίζω ακόμα υπάρχει. Οπότε, πάμε να σας το δείξω. Αυτό είναι που σας έλεγα, αυτό εδώ το καδράκι που λέει love. Και είναι πάρα πολύ έτσι όμορφο και απλό και ταιριάζει σε πάρα πολλούς χώρους. Σκέφτηκα να σας πω την αλήθεια να το αλλάξω, αλλά μου άρεσε πολύ και μου αρέσει πολύ έτσι όπως κάθεται συνδυαστικά με το έπιπλο αυτό από κάτω. Οπότε δεν το άλλαξα προς το παρόν, μπορεί μελλοντικά. Και εδώ θα θέλω να σας πω ότι θα τρέξει εκπτωτικός κωδικός με τα ντεσένιο για 30% έκπτωση σε όλα τα πόστερ με το κωδικό A Little Bit of Marlene. Θα σας τα έχω γραμμένα αναλυτικά κάτω στο κουτί περιγραφής για να μην μπερδευτείτε. Ο κωδικός θα ισχύει από σήμερα, 16 Μαρτίου, μέχρι και 22 Μαρτίου τα μεσάνυχτα. Δεν έχετε πολλές μέρες, αλλά έχετε το χρόνο να κάτσετε να σκεφτείτε με την ησυχία σας τι πόστερ θέλετε να διαλέξετε, αν θέλετε να κάνετε κάποιο gallery wall, αν θέλετε απλά να πάρετε ένα-δυο κομμάτια για το σπίτι σας. Η έκπτωση ισχύει μόνο στα πόστερ, όχι στις κορνίζες και όχι στα hand-picked και personalized items, γιατί υπάρχουν διάφορα πραγματάκια τα οποία μπορείς να αλλάξεις, να βάλεις το όνομά σου, να κάνεις κάποιες τροποποιήσεις, όχι στα προσωποποιημένα. Μόνο στα κλασικά πόστερ ισχύει το 30%. Είναι μια πάρα πολύ καλή έκπτωση, θεωρώ, για να πάρετε κάποια πόστερ και να αλλάξετε έτσι την διακόσμηση στους στίχους του σπιτιού σας. Οπότε θα σας έχω κάτω αναλυτικά στο κουτί περιγραφής όλες τις λεπτομέρειες, τον εκπτωτικό μου κωδικό, μέχρι πότε ισχύει. Θα προσπαθήσω να σας βάλω, όπως σας είπα, διαστάσεις από τα κάδρα για να μην μπερδευτείτε σε περίπτωση που θέλετε να πάρετε ακριβώς το ίδιο κάδρο με αυτό που έχω επιλέξει εγώ. Βέβαια θα ξετρελαθείτε αν μπείτε μέσα στο site, θα αρχίσετε να χαζεύετε με τις ώρες. Και πάμε και λίγο στο γραφείο να σας δείξω πολύ μικρές προσθήκες που έκανα έτσι για να δώσω λίγο χρώμα και σε αυτό το σημείο του σπιτιού. Ήρθα λοιπόν και στο γραφείο μου, Craft Station. Σας το έχω ξαναδείξει, πρόσφατα έκανα μία οργάνωση που γινόταν χαμός εδώ πέρα και έβαλα μία σχετική τάξη και δεν έκανα κάτι φοβερό, απλά πήρα δύο καδράκια από το ντεσένιο μικρά και τα κρέμασα σε αυτό εδώ το πινακάκι, να το πω, που έχω φτιάξει εδώ για να σας τα δείξω καλύτερα. Διάλεξα αυτήν εδώ την κοπέλα με το φόρεμα με τα λουλούδια, μου άρεσε πάρα πολύ. Τα έχω κρεμάσει στην ουσία με αυτά εδώ τα αγκιστράκια από το IKEA και μου άρεσε πολύ και αυτό που λέει μεράκι, γιατί πιστεύω σε αυτό γενικά. Λέει, when you do something with creativity or love, putting a piece of yourself into what you do. Σου λέει στην ουσία τι σημαίνει μεράκι. Εμείς ξέρουμε
οι άλλοι δεν ξέρουν, αλλά εμείς ξέρουμε, οι Έλληνες. Τέλος πάντων, μου άρεσε πολύ και διάλεξα χρυσές κορνίζες, γιατί ταιριάζουν με τις μολυβοθήκες που έχω εδώ και με όλα αυτά τα πραγματάκια που πρόσθεσα πρόσφατα στο γραφείο. Στην ουσία αυτά είναι κορνίζες. Μπορείτε δηλαδή να τα βάλετε και σαν κορνίζα, όχι κρεμασμένα όπως τα έκανα εγώ. Αυτή είναι λοιπόν και η μικρή τροποποίηση, η μικρή προσθήκη που έκανα στο χώρο του γραφείου. Δεν έκανα κάτι φοβερό, πρόσθεσα αυτά τα δύο καδράκια από τον Τασένιο, αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει να τα βλέπω καθώς κάθομαι εδώ και κάνω το μοντάζ μου στον υπολογιστή μου, καθώς κάνω τις δημιουργίες μου, γιατί όπως βλέπετε εδώ είναι και craft station, όπως σας είπα, όχι μόνο γραφείο. Οπότε ναι, ελπίζω να σας άρεσε και αυτή η μικρή αλλαγούλα εδώ στο γραφείο. Σας έδειξα λοιπόν όλους τους χώρους του σπίτι. Εν τω μεταξύ, μόλις χτύπησε courier και μου ήρθανε υπέροχες μάσκες από φόρεο για το UFO. Θέλω να τις χρησιμοποιήσω και να σας τις δείξω πολύ σύντομα σε βιντεάκι. Να σας πω δηλαδή τη γνώμη μου. Με τις άλλες που έχω χρησιμοποιήσει είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Γενικά είμαι πολύ ευχαριστημένη με το UFO, το gadget της φόρου που κάνει μάσκες. Και μου στείλαν πάρα πολλές μάσκες τις οποίες δεν έχω ξαναδοκιμάσει. Colder Night, Acai Berry, Manuka Honey. Αυτό θα είναι πάρα πολύ καλό για το δέρμα μου. Τη Matt Maniac την έχω και είναι αγαπημένη μου. Οπότε έχουμε να δούμε και άλλα beauty αυτή τη φορά πραγματάκια. Πάρα πολύ χαρούμενη με αυτές τις μάσκες από φόρεο. Τέλος πάντων, νομίζω ότι αυτό το βίντεο θα το κλείσω εδώ. Νομίζω ότι σας έδειξα πολύ ωραίες εικόνες με τα καινούργια πόστερα από Τεσένιο και δεν θέλω να σας δείξω κάτι άλλο, να το τραβήξω αυτό το βίντεο. Θα είναι πιο μικρό λογικά από τα βίντεο που σας έχω συνηθίσει, αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι σας περνάω όμορφες εικόνες και χρήσιμες πληροφορίες. Αν είστε σε αναζήτηση να κάνετε κάποια τέτοια αλλαγή στο σπίτι σας, αν θέλετε να αλλάξετε κάποια κάδρα, αν θέλετε να προσθέσετε κάδρα σε άδειους τοίχους, εγώ έχω ένα θέμα με τους άδειους τοίχους, όπως ξέρετε πολύ καλά, έχω ένα κενό εδώ, αριστερά, στον καθρέφτη. Δεν ξέρω, κάποια στιγμή μπορεί να ασχοληθώ, μπορεί να βάλω κάτι από Τεσένιο και εκεί. Για αρχή νομίζω όμως ότι έγινε πολύ ωραίος ο χώρος. Νομίζω ότι οι μεγαλύτερες αλλαγές είναι στην κρεβατοκάμαρα και στο σαλόνι, αλλά και οι μικρές πινελιές σε όλο το χώρο κάνουν τη διαφορά. Λοιπόν, στο δωμάτιο της Ναταλίας δεν άλλαξα κάτι. Θα σας πω, δεν έχω και κενό τοίχο. Είναι ένας τοίχος γεμάτος αυτοκόλλητα. Ένας άλλος έχει αυτά τα τρία το προσωποποιημένα που τις έχω φτιάξει. Δεν τα αλλάζω αυτά. Και έχω και το ρολόι, οπότε δεν έχω τοίχο να τα βάλω. Ίσως μελλοντικά κάνω κάτι στην Ναταλία από Τεσένιο. Όμως, έχω ακόμη δύο πόστερ τα οποία δεν τα έχω βάλει κάπου στο σπίτι και ήθελα να σας τα δείξω. Μου άρεσαν πάρα πολύ. Το ένα είναι μικρό και απλό και θα το βάλω σίγουρα κάπου. Απλά μπερδεύτηκα λίγο με τις κορνίζες και δεν πήρα κορνίζα γι' αυτό, τέλος πάντων. Είναι αυτό εδώ που λέει family και μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι τόσο καλή ποιότητα το πόστερ εδώ μεταξύ. Τόσο καλό χαρτόνι και τόσο καλή εκτύπωση. Τέλος πάντων, αυτό λοιπόν το family λέω να το κάνω καδράκι και να το βάλω μαζί με την φωτογραφία του γάμου μας που είχα εδώ και με τη φωτογραφία της Ναταλίας να το βάλω στο διάδρομο. Να κάνω έτσι ένα σύνολο από τρία κάδρα και διάλεξα και ένα επίσης πολύ όμορφο κάδρο το οποίο ενδεχομένως να βάλω μελλοντικά στο δωμάτιο της Ναταλίας ή θα το έβαζα και στο γραφείο μου αν είχα χώρο, αλλά δεν έχω. Είναι αυτό εδώ με τις μπαλαρίνες. Κοιτάξτε τι όμορφο πόστερ είναι αυτό εδώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ που είναι black and white, που είναι ασπρόμαυρο. Μ' αρέσει πάρα πολύ πραγματικά, είναι πανέμορφο. Οπότε έχω και αυτά τα δύο να τα τοποθετήσω κάποια στιγμή στο σπίτι. Και θα δω. Ίσως πάρω και μερικά για το εξοχικό κάποια στιγμή, να κάνω και εκεί κάποιες τροποποιήσεις που θέλω. Για να σας λύσω και την απορία, δεν περνάει από το λωνίο τον Τεσένιο, δεν έχετε κανέναν απολύτως φόβο. Κανέναν. Έχουν και πάρα πολύ ωραίο προφίλ στο Instagram.
για να παίρνετε ιδέες, αλλά και στο site τους μπορείτε να δείτε απίστευτα πράγματα. Έχουν και έτοιμα gallery wall, δηλαδή για να μην μπερδεύεσαι, αν δεν το έχεις με το συνδυασμό των διαφόρων κάδρων, σου έχουν έτοιμα gallery walls και σου λέει θα πάρεις αυτές τις κορνίζες, αυτά τα poster και θα το κάνεις όπως ακριβώς το βλέπεις. Είναι πάρα πολύ ωραίο, οπότε όλες τις σχετικές πληροφορίες θα τις βρείτε κάτω στο κουτί πληροφοριών. Μην ξεχνάτε το κωδικό για 30% έκπτωση, a little bit of Marlene, στις αγορές σας. Καλά ψώνια όσες έχετε σκοπό να πάρετε poster από το Decennio. Περιμένω φωτογραφίες σας στο Instagram με τις αλλαγές που θα κάνετε στο σπίτι σας. Αν σας άρεσε λοιπόν αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου πατώντας την καμπανούλα για να παίρνετε σχετική ειδοποίηση όταν ανεβάζω κάτι καινούριο. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα σε επόμενο βίντεο. Μουα! Φιλάκια πολλά! Γεια σας!